Γεια σας! Ξεκινάμε σήμερα από την Κάτω Πάφο, με προορισμό το όμορφο χριστουγεννιάτικο χωριό του Στατού Άγιου Φώτιου. Μια χειμωνιάτικη εξόρμηση γεμάτη ατμόσφαιρα, παραδοσιακή ομορφιά και λίγη περιπέτεια. Και λέω περιπέτεια γιατί πριν φτάσουμε στο χωριό αποφασίσαμε να κάνουμε μια παράκαμψη σε ένα σημείο που πάντα θέλαμε να επισκεφθούμε. Την Παναγιά του Σίντι, μια εκκλησία χαμένη μέσα στη φύση. Η διαδρομή προς την Παναγιά του Σίντι δεν είναι απλή υπόθεση. Για να φτάσεις πρέπει να ακολουθήσεις έναν στενό, χωμάτινο, συχνά δυσπρόσιτο δρόμο. Με το χαμηλό αυτοκίνητό μας, κάθε λακκούβα και κάθε πέτρα είδα μια μικρή πρόκληση. Αλλά ο λόγος που επιμείναμε ήταν απλός. Θέλαμε πραγματικά να σας δείξουμε αυτό το μέρος, ένα από τα πιο φωτογενή και ιδιαίτερα μνημεία της Κύπρου. Γεια σας! Βρισκόμαστε στην Παναγιά του Σίντι, μια από τις πιο ατμοσφαιρικές αλλά και τις πιο απομονωμένες μονές που υπάρχουν στην Κύπρο. Το μοναστήρι χρονολογείται στον 16ο αιώνα και βρίσκεται κάπου ανάμεσα σε μια πράσινη κοιλάδα και στον ποταμό Ξερό. Η αρχιτεκτονική είναι εντυπωσιακή. Ένας πέτρινος ναός με θόλο και γιά και αυλές που απλά σε μεταφέρουν σε μια άλλη εποχή. Η αποκατάστασή του απέσπασε βραβείο για την προσεγμένη συντήρηση και σήμερα αποτελεί ένα ήσυχο φωτογενές σημείο που πραγματικά σου γεμίζει την ψυχή. Αφήνουμε πίσω μας το ήσυχο τοπίο και συνεχίζουμε προς τον τελικό μας προορισμό, το χριστουγεννιάτικο χωριό Στατού Άγιου Φώτιου. Μόλις φτάσεις, σε υποδέχεται μια ζεστή γιορτινή ατμόσφαιρα. Φώτα, πάγκοι, χειροτεχνίες, μυρωδιές από ζεστό κρασί και φυσικά τοπικά γλυκά. Χαίρετε! Καλώς ορίσατε στο μελοχώρι του Άι Βασίλη ή αλλιώς στο χριστουγεννιάτικο χωριό του κοντή Στατός Άγιος Φώτης στην Πάφο 2025. Είστε έτοιμοι να δούμε την Κρήτη? Πάμε, πήγαμε! Άγιο Βασίλη, τι γίνεσαι? Ήταν δύσκολο το ταξίδι από τον Βόρειο Πόλο στον Αμελητή? Λίγο δύσκολο. Λίγο δύσκολο. Ναι. Καλό παιδάκι για φέτος? Νομίζω ναι. Νομίζω. Άρα νομίζεις? Ναι, Μου νομίζω. αξίζει δωρό? Βεβαίως σου αξίζει ένα δωράκι. Ένα λεπτό. Γιατί σε δω! Θέλεις να σε βοηθήσω να μην το δικό σου? Ναι, Είμαι έτοιμη. Έτοιμη. μια χαρά. Bengali Operations, μπορείτε να με βρείτε Facebook, Instagram και TikTok. Βρισκόμαστε σε ένα από τα σπιτάκια του Άι Βασίλη και συγκεκριμένα στο σπίτι της. Ένα μου τι προϊόντα έχουμε εδώ? Έχουμε διάφορα παραδοσιακά ζευγούς, σουσουκό με αμύγδαλο, με καρύδι, έχουμε τραχανά, φρέσκο ζυμωμένο ψωμί, παλουζέ, ζεστό χαλούμι, κοφτέρι. Και έχουμε και τα χριστουγεννιάτικα μας, μελομακάρονα, σοκολατάκια, πασταφλόρα, μπισκοτάκια βουτύρου, τάρτα μπεκάν. Καλό πράγμα. Τοπικά προϊόντα παράγονται που παράγονται? Παράγονται εδώ. Τέλεια. Όλα. Θα έχεις από το πάνω? Είμαι από εδώ Μπράβο, πάνω, γέρι μπράβο. μας ρέμα. Έτσι. Είμαι και pastry chef και γι' αυτό έχουμε και τα γλυκά. Είμαστε απάντως παιδιά το σουδούκο με αμύγδαλο. Εξαιρετικός, φρέσκος, ολόφρέσκος πραγματικά και χωρίς ζάχαρη. Με χυμό σταφυλιού. Εννοείται αγόρασα το άρο σπίτι. Ευχαριστώ. Κύριε Μάρια μου, χαίρετε. Χαίρετε, Βρισκόμαστε εδώ
στο σπιτάκι σας, εσείς εδώ τι προσφέρετε? Η Ελένη φυσικά, έτσι, τι προσφέρετε? Εδώ προσφέρουμε ζεστό κρασί και όχι μόνο. Είμαστε από το ενοποιείο Λαζάρου Βάνερη, ένα πολύ μικρό ενοποιείο που είναι στο Χούλο, στην Πάφο. Από πότε δραστηριοποιείστε? Επίσημα από το 2018, κάναμε πολλά πιο πριν κρασί, αλλά επίσημα με ετικέτα από το 2018. Τώρα τα κρασιά μας που παράγουμε είναι καλλιτικές ποικιλίες, τα κόκκινα, δηλαδή έχουμε το Cabernet Franc και το Merlot. Και από άσπρο παράγουμε το ξινιτσέρι, η γενής ποικιλία, και το ροζέ μας που είναι blend μαύρο και μπρακό μαζί με Cabernet. Ποιο είναι το αγαπημένο σου να πίνεις στη νύχτα? Το αγαπημένο μου είναι το κόκκινο το Ραφαήλ, είναι το πρώτο κρασί που παράξαμε. Ελένη, άκουσα εσύ κρυφή δύναμη. Τι ακριβώς εξετάζεις εσύ, τι βλέπεις δηλαδή στα προϊόντα? Ουσία του κρασιού, βασισμένη στις δικές μου γεύσεις, και προσπαθώ να τις βάλω και να είναι μέσα στην παρέα να το νιώθουν, να το γεύονται, να μπορούν να τρώνε μαζί με φαγητό, με φρούτα και μόνο το ακόμη. Το σερβίρες? Θα το σερβίρα με φρούτα, με τυριά και με κρέας, ειδικά μπριζόλες. Ευχηθούμε καλή συνέχεια, χρόνια πολλά, να επιτύχετε, να συνεχίσετε να βάλετε αγάπη και μεράκι σε ό,τι κάνετε. Αυτό κάνουμε, αυτό κάνουμε. Και stay high. Τέλεια. There's a distance between us. It's getting hard to reach out. Haven't seen you in seasons, but all I hear is Το χωριό συνδυάζει την παραδοσιακή αρχιτεκτονική με μια γαλήνη ορεινή αίσθηση, πέτρινα σπίτια, στενά δρομάκια και μια αυθεντικότητα που δύσκολα βρίσκεις πλέον. Αξίζει μια χαλαρή βόλτα, ειδικά στο φως του χειμερινού απογεύματος. Αυτή ήταν η δική μας χειμερινή περιπέτεια από την Κάτω Πάφο μέχρι το χριστουγεννιάτικο χωριό του Στατού Αγίου Φώτιου, με μια αρκετά περιπετειώδη στάση στην Παναγιά του Συν. Αν σας άρεσε το βίντεο, κάντε like, αφήστε ένα σχόλιο και φυσικά subscribe για περισσότερα κυπριακά road trips. Ραντεβού στο επόμενο ταξίδι.